I'm here with my grandfather, Eli Alexandru. He will be speaking about the stories he was told by father and mother that were survivors in the Second World War time. Παππού, μπορείς να μου πεις λίγες ιστορίες? Στο νησί της Σάμου, το 1940 μετά τον πόλεμο, ήρθανε οι Ιταλοί και οι Γερμανοί. Πρώτα ήρθαν οι Ιταλοί και μετά οι Γερμανοί. Στο λιμάνι του νησιού ήταν πολλά πλοία Ιταλικά και Γερμανικά. Είχαν έρθει το 1942 τα εγγλέζικα αεροπλάνα και βομβαρδίζαν το λιμάνι. Οι γονείς μου έπρεπε να πάρουν τα παιδιά και να κρυφτούν στις σπηλιές και κοιμόντουσαν όλο το βράδυ μέσα στις σπηλιές. Ένα από την αδερφή μου που ήταν πολύ μωρό, ήταν 40 ημερών, αρρώστησε και έπαθε πνευμονία και πέθανε μέσα στη σπηλιά. Ήταν πολύ άσχημη η κατάσταση για όλο τον κόσμο εκείνη την εποχή. Όταν οι Ιταλοί συμφωνήσανε με τους Εγγλέζους και τους Αμερικάνους που δεν θέλανε άλλο πόλεμο, οι Γερμανοί ήρθαν στο νησί, μαζέψανε όλους τους Ιταλούς και τους είπανε ποιος θέλει να πάει στο σπίτι του, να γυρίσει πίσω στην πατρίδα του. Τους βάλανε σε ένα πλοίο μέσα, τους βγάλανε έξω από το λιμάνι 2.000 Ιταλοί. Τους ανατινάξαν στον αέρα όλους. Οι Εβραίοι στην Ελλάδα ζουν πολλά χρόνια. Της Ελλάδος ζουν πάνω από 4.000 χρόνια. Στην Αθήνα έχουμε συναγωγές 4.000 χρόνια. Έχουμε στη Ρόδο, στην Κρήτη και επί Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ζουν στην Ήπειρο. Οι Ρουμελιώτες που λέγονται. Το 1575, αν δεν κάνω λάθος, έχουμε τους Σαφάρης που ήρθαν στη Θεσσαλονίκη και ήταν πολύ προοδευτικοί. Θεσσαλονίκη και Βέρεια. Στη Βέρεια είναι η πρώτη συναγωγή της Ευρώπης που ο Απόστολος Παύλος ήρθε και μίλησε στις Εβραϊκές συναγωγές για τον Χριστό. Οι Εβραίοι το 1940 με 44 στην Ελλάδα ζούσαν περίπου 100-120.000 Ελληνοεβραίοι. Τουλάχιστον 40.000 περίπου οι Γερμανοί τους μάζεψαν όλους και τους στείλαν στην Πολωνία. Ακόμα υπάρχουν συναγωγές στην Ελλάδα. Τι είναι αυτό που κρατάς? Αυτό είναι ο αλέθης τον καφέ. Το είχε η μαμά μου, αλλά δεν είχαμε καφέ και έβαζε μέσα ρεβίθι και έκανε μία σκόνη να φαίνεται ότι είναι καφές και το ανεκάτωνε και αυτό είναι από το 1908. Από το 1908 το είχε η μητέρα μου. Σε αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα πώς μπορούσε ο κόσμος να ζήσει μόνος του και χρησιμοποιήσει ό,τι είχε στο σπίτι. Εδώ είναι ο μπαμπάς μου στρατιώτης το 1940 που πολέμησε στην Αλβανία και στο Ρήμι στην Ιταλία. Πολέμησε μαζί με τους Αυστραλούς και τους Εγγλέζους εναντίον τους Ιταλούς και τους Γερμανούς. Όταν οι Γερμανοί χάναν τον πόλεμο, χρειαζόντουσαν τρόφιμα και ρούχα. Σε μια περίπτωση είχαν έρθει στο σπίτι της μητέρας μου και για να μαρτυρήσει που έχει τα πράγματα, της είχαν βάλει το πιστόλι στο κεφάλι και διάσανε όλο το σπίτι, ό,τι βρήκανε στο σπίτι και έπρεπε να μαζέψουν τρόφιμα, γιατί πεινάγανε και αυτοί. Και τα αδέρφια μου δεν είχαν να φάνε τίποτα. Για μέρες δεν είχαν φαγητό τίποτα. Ο κόσμος υπόφερε πολύ. Δεν είχε φαγητό τίποτα. Τα μόνα πράγματα που τρώγανε, ό,τι βρίσκανε από τη φύση. Ό,τι βρίσκανε από τη γη. Δεν είχαν τίποτα άλλο.